Μου έχουν μείνει και 2 μανιταράκια, οπότε θα τα βάλω και αυτά. Τέλεια. Αλήθεια. Ευχαριστώ. Αυτό το μυθότερο μικόνο το πήρα κανονικά για να το βάλω σε σαλάτα, αλλά νομίζω θα ταιριάζει πάρα πολύ σε αυτή τη συνταγή.
Τι φανταστικό. Θα το ψήσω τώρα για περίπου μισή ώρα. Φαίνεται πεντανόστιμο. Πολύ νόστιμο. Πολύ γκουρμέ. Είναι μια εξελιγμένη έκδοση αυτού που κάνεις με τα κοχύλια στο φούρνο. Ναι, είναι μια εξελιγμένη. Είναι μια εξελιγμένη έκδοση. Και είναι πεντανόστιμο. Πεντανόστιμο. Έχει πιο πολύ γεύση από τα άλλα αμφότερα νομίζω. Αυτά που έχω δοκιμάσει δηλαδή. Ναι. Τέλειο. Τι είναι αυτό? Δεν καλύπτει κάποια γεύση. Δεν το καταλαβαίνεις καν. Δεν το καταλαβαίνεις καν. Εξαιρετικό φαγητό. Εξαιρετικό. Είναι αυτό το φαΐ που αν θες να φας κάτι νόστιμο, αν δεν ξέρεις ακριβώς τι θες να φας, αν θες μια νοστιμιά, είναι ακριβώς αυτό το φαγητό. Είχα καιρό να πάω μερικά. Comfort όσο πάει.
Περίπου αυτό το μέγεθος θέλω, δεν θέλω να είναι πολύ μικρά. Επίσης, αν ακούτε κάτι στο πίσω μέρος, είναι μια σούπα που κάνω για το Mr. P, γιατί τον ενοχλούσε λιγάκι το στομάχι. Βγήκε λιγάκι δύσκολα και διαλύεται, οπότε θα προσθέσω λιγάκι αλεύρι στις πατάτες.
Πεντανόστιμο. Το τυρί κρύωσε τόσο γρήγορα. Το εδώ. Πολύ γλυκιά πατάτα. Καυτερό αυτό. Έχει λιώσει το κοτόπουλο. Τόσο μαλακό που είναι. Θα το φας όλο τελικά. Να. Πεινάς. Golden days drifting far away. Light is leaving town. Colors fade, but I'm thinking we stay just for a little while. Let's lose track of time. Darling, stay for a little longer while I hold your time. We'll wait, so just rest your head upon my shoulder. Nothing in our way is colder, but the day's not over yet. As we fight off the Oh, thank you very much. tight, you know just what I'm thinking. I don't want this moment to go. No, I don't want this moment to go. Let's lose track of time. Without staying Πρώτον, άλλαξα μπλούζα για να είμαι λιγάκι πιο εορταστική. Και δεύτερον, ξέχασα να βγάλω το βούτυρο έξω από το ψυγείο ώστε να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Θα το κόψω σε κυβάκι και θα το βάλω λίγο στο φούρνο μικροκυμάτο.
Νομίζω τα κατάφερα καλά και δεν τα μπέρδεψα. Ξέχασα να προσκυνήσω το αλεύρι. Η συνταγή γράφει για 3 σκούπες καρύδα, αλλά εγώ έχω μόνο 2 φακελάκια. Θα μετρήσω να δω πόσο είναι και θα κρατήσω και λιγάκι από πάνω για την διακόσπαση. Ωραία, μου έμεινε περίπου τόσο για να διακοσμήσω. Το χτύπησα πάρα πολύ καλά για 5 λεπτά μέχρι να φρατέψει το βούτυρο και να μην νιώθω πια τη ζάχαρη. Μπορώ να νιώσω λιγάκι ακόμα ζάχαρη, οπότε θα το χτυπήσω για άλλα 5 λεπτάκια. Επειδή θέλει το κέικ να είναι πάρα πολύ αφράτο, τώρα δεν θα το κάνω με το μίξερ, θα το κάνω με το χέρι με τη Μαρίς. Θα βάζω διαδοχικά μία τα σπράδια, μία το αλεύρι. Και τώρα τέλος θα βάλω και την καρύδα. Είναι τόσο βαρύ. Θα το ψήσω τώρα για 45 λεπτά με 1 ώρα μέχρι να είναι έτοιμο.
Si no puedes decir sí, ¿quién puede decidir? Sin rodeos dice simplemente soy así. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce solo, di que sí. No puedes decir sí, siquiera di que no. Si nos dices no, seremos que si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos que sí, Σόπα. Αλλά ναι. frenesí. Si no puedes decidir, si dices no o sí. Civilinamente di, siquiera si no sí. Αν και θεωρείς μεγάλη σίγουρο, πώς να κάνεις πιο ωραίο. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos si es que sí. Είναι ωραίο στην αρχή, αλλά μετά νερώνει. Και τι ώρα είναι, 6. These days are running slow. Sunsets and shores far from home. Headlights are shining on the sea. No place on earth I'd rather be. And I could try to just follow the swell, but I'll never find this anywhere else. Τράπεζα. Είναι το λογαριασμό. Πολύ ωραίο, Δημητρά. Ωραίο. Μπράβο. Είναι πολύ αφράτο. Πάρα πολύ ωραίο. Been to all those places on the wall. I'm coming closer than some shore. Άμα έχει και καρύδα από πάνω. Αλήθεια. Λίγο Λίτσα θέλει. Δεν πειράζει τώρα τι κάνει, μα είναι σου.